Κυρίες και κύριοι, θα έρθουμε σιγά-σιγά στη βαριά επικαιρότητα με τη νέα εξέλιξη που σας λέγαμε και νωρίτερα, που έχει να κάνει με τη νέα παρέμβαση της Άγκυρας στα ελληνικά σχέδια για την ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, με το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών να επιχειρεί να συνδέσει το νέο ειδικό χωροταξικό πλαίσιο των ΑΠΕ με τις πάγιες τουρκικές θέσεις στο Αιγαίο. Λοιπόν, έλατε να χαρτογραφήσουμε τις ραγδαίες γεωπολιτικές εξελίξεις, αλλά και τις ανακατατάξεις που επηρεάζουν και τη χώρα μας και ευρύτερα τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Σας καλημερίζω. Φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο έναν άνθρωπο με βαθιά γνώση των πραγμάτων. Είναι ο κύριος Γιώργος Φλόρος, αντινάβαρχος αναποστρατεία. Καλημέρα, κύριε Μαλδά. Και θέλω πραγματικά να προσεγγίσουμε λίγο, να καταλάβουμε τι γίνεται, διότι φαίνεται ότι η Τουρκία περνά σε μια πρωτοφανή αντεπίθεση, εκδίδοντας αρχικά τα διατάγματα για δικά της θαλάσσια πάρκα στο Αιγαίο, την ώρα που οι προκλήσεις συνεχίζονται. Αμφισβητεί το ελληνικό χωροταξικό των ΑΠΕ, διαστόματος του Υπουργού Εξωτερικών. Και η Αθήνα απαντά διπλωματικά με ανακοινώσεις του Υπουργείου Εξωτερικών και επιχειρησιακά με πληροφορίες να θέλουν το ΓΕΘΑ να εξετάζει μεταφορά συστοιχίας Patriot από Κάρπαθο στην Κρήτη. Είναι όλο το πλαίσιο, θέτω όλη την ατζέντα τη γεωπολιτική. Σε αυτό εντάσσεται και η διατήρηση ισχυρών δυνάμεων στην Κύπρο. Έχοντας αντανακλαστικά λοιπόν και για όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή. Θέλω την δική σας άποψη, πώς αξιολογείτε αυτή τη στάση, τι επιδιώκει ο Ερντογάν, γιατί τώρα. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι δεν είναι πρωτοφανή αυτά που κάνει η Τουρκία. Ενώ δηλαδή, σε ό,τι αφορά τουλάχιστον τα θαλάσσια πάρκα, ξέραμε από πέρυσι ότι το Ινστιτούτο Θαλάσσιων Ερευνών της Τουρκίας, το οποίο είναι κρατικό, το DEHUKAM, είχε οριοθετήσει αυτές τις δύο περιοχές που βλέπουμε τώρα. Ωστόσο, αυτό που γίνεται τώρα είναι ότι θεσμοθετούνται επίσημα με προεδρικό διάταγμα. Γιατί γίνεται τώρα αυτό? Γιατί οι Τούρκοι αντιδρούν, σύμφωνα με τη δικιά τους λογική, στο δικό μας θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Να σας θυμίσω ότι 15 Ιουλίου προωθήθηκε το δικό μας προεδρικό διάταγμα για τον σχεδιασμό αυτό των δικών μας θαλασσίων πάρκων προς το Συμβούλιο της Επικρατείας. Οπότε πλέον μετά το Συμβούλιο της Επικρατείας απομένει μόνο η υπογραφή του Προέδρου για να αποκτήσει επίσημη ισχύ. Ναι. Και οι Τούρκοι αντιδρούν σε αυτό. Τώρα γιατί αντιδρούν? Ναι. Ο δικός μας θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός αφορά περιοχές που σε ό,τι αφορά τουλάχιστον τις νότιες Κυκλάδες είναι αμιγώς μέσα σε ελληνική χωρική θάλασσα. Ποιο το πρόβλημα λοιπόν, θα πούν κάποιοι? Το πρόβλημα για τους Τούρκους, ξαναλέω, και για τις μονομερείς αμφισβητήσεις και διεκδικήσεις τους είναι η Κίναρος και τα Λέβιθα. Επειδή θεωρούν ότι αυτά τα δύο νησάκια είναι αμφισβητούμενα, δηλαδή ότι δεν έχουν περιέλθει στην Ελλάδα μέσα από επίσημες συνθήκες, τα διεκδικούν, μονομερώς φυσικά. Και αυτό τους ενοχλεί. Και οποιαδήποτε διοικητική πράξη που αφορά αυτά τα νησιά είναι κάτι το οποίο προκαλεί την αντίδραση της Άγκυρας. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα τουρκικά θαλάσσια πάρκα, αυτό που βλέπουμε και στους χάρτες που δείχνετε, ναι, έχουν αποφύγει επιμελώς, θα έλεγα. Μιλάμε για ένα που ουσιαστικά σφήνα μεταξύ Λίμνου Σαμοθράκης, ναι, ακριβώς, και το άλλο στην περιοχή του Καστελορίζου. Ακριβώς. Και εκεί στη σφήνα που λέτε, στο δυτικό κομμάτι, είναι και μέρος της ελληνικής υφαλοκρηπίδας Δυνητικής ΑΟΣ. Έτσι, ναι, η δυτική μύτη που βλέπουμε στην περιοχή. Έχουν αποφύγει επιμελώς την ελληνική χωρική θάλασσα, ακόμα και τη Ζουράφας, την οποία και αυτοί την αμφισβητούν. Οπότε δηλαδή δεν το έχουν κλιμακώσει μέχρι τέλους. Και στην περίπτωση πάλι του Καστελορίζου, τα δύο άκρα της περιοχής, το δυτικό και το ανατολικό, είναι εντός της τουρκικής υφαλοκρηπίδας Δυνητικής ΑΟΣ, αλλά το κομμάτι που είναι νότια του Καστελορίζου είναι προφανώς σαφέστατα, ναι, εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Τώρα, το τουρκικό προεδρικό διάταγμα δεν προσδιορίζει επακριβώς τι σημαίνουν αυτές οι περιοχές. Δηλαδή, ωραία, έγινε οριοθέτηση των θαλάσσιων πάρκων. Ναι. Επί του πεδίου τώρα τι σημαίνει? Ναι. Μπορεί να σημαίνει πολλά και περιμένουμε να δούμε κάποιες εξηγήσεις αργότερα. Δηλαδή, μπορεί να επηρεάσει την αλεία.
Μπορεί να επηρεάσει έρευνες σεισμικές, επιστημονικές που θα θέλουμε είτε εμείς είτε τρίτα μέρη, τρίτα κράτη να κάνουν στην περιοχή. Δηλαδή θα πρέπει να παίρνουν την άδεια της Τουρκίας. Μάλιστα. Ακόμα και ένα καλώδιο που λέει ο λόγος να θέλουμε να βάλουμε, παράδειγμα, μεταξύ Λίμνου και Σαμοθράκης, ναι, θα συναντάμε την αντίδραση της Τουρκίας. Στο ίδιο πλαίσιο εντάσσονται και οι αντιδράσεις της Τουρκίας που έχουν να κάνουν με τον σχεδιασμό για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Γιατί κάπου έχουμε κάνει την αναφορά ότι ο σχεδιασμός αυτός θα αφορά και τις θαλάσσιες ζώνες. Εκεί λοιπόν η Τουρκία βγαίνει μπροστά πάλι, δεν θέλει να γίνεται οτιδήποτε εκτός ελληνικών χωρικών υδάτων χωρίς την σύμφωνη γνώμη της. Μας δώσατε το πλαίσιο για να καταλάβουμε λίγο και το σκεπτικό και τι υποτίθεται προϊονίζεται αυτό. Αλλά πώς πρέπει τώρα να διαχειριστεί η Αθήνα που έχει μια σαφή θέση, ξεκάθαρη, σε σχέση με τις τουρκικές πιέσεις, ώστε να μην επιτραπεί η δημιουργία τετελεσμένων. Κοιτάξτε, νομικό τετελεσμένο δεν μπορεί καταρχάς να δημιουργηθεί, γιατί είναι μια εσωτερική πράξη δικαίου της Τουρκίας που αφορά τους ίδιους. Μπορεί όμως να δημιουργηθεί επιχειρησιακό τετελεσμένο. Έτσι, για τους λόγους που προαναφέραμε. Η Ελλάδα καταρχάς αντέδρασε και σωστά και άμεσα, θα έλεγα, διπλωματικά, ουσιαστικά καταργώντας κάθε τουρκικό επιχείρημα για τα θαλάσσια πάρκα και αντιδρώντας για αυτή την κίνηση. Θα πρέπει να πράξει όμως συνέχεια και θα πρέπει να πράξει και δυναμική συνέχεια. Προφανώς πρέπει να προσφύγουμε και σε διεθνή φόρα και διεθνείς οργανισμούς, όπως κάνουμε πάντα. Να επισημάνουμε την επιθετική και επεκτατική πολιτική της Άγκυρας και να είμαστε έτοιμοι για κάθε τι που μπορεί να γίνει στο πεδίο. Δηλαδή, αν ένα σκάφος της τουρκικής ακτοφυλακής πάει να παρενοχλήσει Έλληνα ψαρά, πρέπει η αντίδραση επί του πεδίου να είναι δυναμική. Η Τουρκία καταλαβαίνει μόνο από τη γλώσσα της ισχύως. Δεν καταλαβαίνει από πολιτικές ήρεμων νερών. Δυστυχώς, η ελληνική κυβέρνηση, και καλοπροαίρετα και σωστά, αν θέλετε, έχει επενδύσει στην πολιτική των ήρεμων νερών, σε μια πολιτική κατευνασμού, όπως και όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά. Αλλά αυτό δεν αποδίδει στην περίπτωση της Τουρκίας. Διακρίνεται ποιοτική διαφορά στις πρόσφατες τουρκικές παραβιάσεις στο Αιγαίο? Όχι, δεν διακρίνω, γιατί τα έχουμε ξαναδεί και στο παρελθόν. Απλά βλέπουμε μια επανάληψη κάποιων συμβάντων που είχαν γίνει και το 22, δηλαδή που είχαμε αυξημένες παραβιάσεις. Απλά τι γίνεται, είμαστε σε μια περίοδο που ισχύει ακόμα το μορατόριο. Είναι το μνημόνιο Παπούλια-Γιλμάς, που ουσιαστικά έχουμε συμφωνήσει εδώ να μην κάνουμε ασκήσεις στο Αιγαίο από 15 Ιουνίου μέχρι 15 Σεπτεμβρίου. Αυτό είναι συμφωνημένο εδώ και χρόνια. Η Τουρκία παραβιάζει ακόμα και αυτό. Εντάσσεται στην ατζέντα διεκδικήσεων και αμφισβητήσεων. Εδώ τώρα έχουμε να κάνουμε με τον εθνικό εναέριο χώρο των 10 μιλίων, αλλά και με τα θέματα δικαιοδοσίας στο FIR του Αιγαίου. Ασκεί πίεση. Ξέρει ότι εκνευριζόμαστε, καταπονεί το σύστημα αεράμινας, ασκεί ψυχολογική πίεση στους νησιωτικούς πληθυσμούς που βλέπει να πετάνε τουρκικά αεροσκάφη πάνω από νησιά, όταν έχουμε υπερπτήσεις. Και γενικότερα πιέζει εκεί που ξέρω ότι μας ενοχλεί. Ναύαρχε, θέλω λίγο να πάμε στο κομμάτι που αφορά στην στρατηγική συμμαχία Τουρκίας, Σαουδικής Αραβίας, Πακιστάν. Διότι βλέπουμε τη συγκρότηση ενός άξονα ανάμεσα στην Άγκυρα, το Ριάντ και το Ισλαμαμπάντ, με έμφαση στην αμυντική βιομηχανία. Και θέλω να σας ρωτήσω τι επιδιώκει στρατηγικά αυτή η τριμερής συμμαχία και πόσο ανησυχητική είναι αυτή η σύγκληση για τις ισορροπίες στην Ανατολική Μεσόγειο. Κοιτάξτε, επιδιώκει την ενίσχυση της αμυντικής συνεργασίας, ειδικότερα σε θέματα εξοπλισμών. Υπάρχει βέβαια και ρήτρα αμοιβαίας συνδρομής σε περίπτωση που κάποιο κράτος επιτεθεί. Αλλά εδώ πρέπει να το διαχωρίσουμε. Δεν πρόκειται για κάποιο σουνιτικό ΝΑΤΟ ή μια δηλαδή σουνιτική συμμαχία στα ίδια πρότυπα που έχουμε εμείς το ΝΑΤΟ. Και οι λόγοι μάλλον είναι απλοί και είναι σαφείς. Δεν έχουν κοινό εχθρό αυτές οι χώρες. Το Πακιστάν έχει την Ινδία, η Σαουδική Αραβία έχει το Ιράν, η Τουρκία έχει το Ισραήλ και εμάς ως εχθρούς. Αυτή είναι η αλήθεια. Οπότε τι κοινό έχουν αυτοί? Εκτός αυτού δεν υπάρχει και διαλειτουργικότητα. Δεν έχουν κοινές διαδικασίες. Δηλαδή στο επιχειρησιακό πεδίο δεν θα μπορούν να συνεργαστούν. Σίγουρα αναβαθμίζει τη θέση της Τουρκίας, η οποία προσπαθεί να ηγηθεί
του αραβικού κόσμου, με τη επικαλούμενη φυσικά το μουσουλμανικό στοιχείο. Εδώ υπάρχει ανοιχτό το ενδεχόμενο να ενταχθεί και η Αίγυπτος σε αυτή τη συμφωνία. Είναι εξελίξεις που δεν μας αρέσουν, προφανώς δεν μας αρέσουν, γιατί τόσο η Σαουδική Αραβία όσο και η Αίγυπτος είναι χώρες με τις οποίες έχουμε στρατηγική συνεργασία. Όμως, και ειδικά με τη Σαουδική Αραβία, έχουμε μείνει μόνο σε αυτό το επίπεδο εμείς ως χώρα. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε μια συστοιχία Patriot και προστατεύουμε και γι' αυτό ήθελα να σας ρωτήσω αν αυτή η προσέγγιση της Τουρκίας με το Ριάντ υπονομεύει ενδεχομένως τις δικές μας στρατηγικές συνεργασίες στον κόλπο. Αυτό θα εξαρτηθεί και από τη στάση τη δικιά μας, γιατί ακούω κάποιες φωνές που λένε να αντιδράσουμε, να τραβήξουμε τη συστοιχία, να την πάρουμε πίσω. Δεν είναι η σωστή αντίδραση αυτή. Ίσα-ίσα που θα πρέπει να εντείνουμε την προσπάθεια συνεργασίας. Και ξέρετε κάτι, επειδή έχω επισκεφθεί αυτές τις χώρες και όταν ήμουνα και εν ενεργεία, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι τρέφουν, τουλάχιστον σε επίπεδο αξιωματούχων που έτυχε να μιλήσω μαζί τους, τρέφουν πολύ φιλικά αισθήματα για τους Έλληνες. Οπότε αυτό που πρέπει να κάνει η Ελλάδα είναι να προχωρήσει και αυτή σε μια διεύρυνση και να επιδιώξει μια στρατηγική συμμαχία. Δηλαδή, εγώ θα έλεγα, και όχι μόνο με τη Σαουδική Αραβία, αλλά και με άλλες χώρες, δηλαδή όπως τα Εμιράτα, το Μπαχρέιν, χώρες δηλαδή, που παραδοσιακά είχαμε καλές σχέσεις. Δηλαδή, δεν πρέπει να αποτραβηχτούμε, ίσα-ίσα πρέπει περισσότερο να εντείνουμε τη συνεργασία με αυτές τις χώρες. Ναι. Θέλω να σας πάω λίγο στο δημοσίευμα των Financial Times, που αποκαλύπτει ότι το Ιράν, σε περίπτωση γενικευμένης σύγκρουσης, σχεδιάζει πλήγματα κατά αμερικανικών στόχων σε ευρωπαϊκό έδαφος, κατονομάζοντας μάλιστα την Νοτιοανατολική Ευρώπη και την Κύπρο. Με δεδομένο ότι η Ελλάδα φιλοξενεί κρίσιμες αμερικανικές βάσεις, αλλά και ότι η Κύπρος βρίσκεται στην πρώτη γραμμή. Πόσο ρεαλιστικός είναι αυτός ο ασύμμετρος κίνδυνος? Τι μέτρα πρέπει να ληφθούν? Γιατί υπάρχουν τα αντανακλαστικά από την πλευρά την ελληνική. Το ρεπορτάζ είναι σαφές και μιλάει και για την παρουσία των δυνάμεων στην Κύπρο και για την δυνατότητα μεταφοράς των Patriot από Κάρπαθο στην Κρήτη και στο αίτημα αμυντικής συνδρομής από Βουλγαρία, και εκεί θα είναι κάτι που θα το εξετάσει το ΚΙΣΕΑ. Δηλαδή υπάρχει μια κινητικότητα και αντανακλαστικά. Αλλά θέλω το δικό σας σχόλιο πάνω σε αυτό σε σχέση με την ιρανική απειλή. Το Ιράν, να πούμε ότι κατονόμασε σαφώς τις χώρες που έχει βάλει στόχο, και είναι η Βουλγαρία και η Κύπρος. Την Ελλάδα την έχει αφήσει απ' έξω. Δεν ξέρω γιατί. Δυνητικά θα μπορούσε να υπάρξει απειλή, γιατί στη Σούδα, ας πούμε, που έχουμε αμερικανικές εγκαταστάσεις, μπορεί να γίνει στόχος. Θεωρητικά οι εμβέλειες των βαλιστικών ιρανικών πυράβλων φτάνουν μέχρι εκεί. Για την Κύπρο ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος και το είδαμε και τους προηγούμενους μήνες. Αν θυμάστε, είχαμε κατεβάσει και φρεγάτα κάτω, ακριβώς για προστασία. Ναι, υπάρχει κίνδυνος και γι' αυτό και η σκέψη για να μεταφερθεί συστοιχεία στην Κρήτη, προφανώς, χωρίς να το ξέρω βέβαια, εντάσσεται σε αυτή την αποφυγή οποιοδήποτε ρίσκου να αφαιθεί η Κρήτη, η Σούδα, εμπροκειμένου ανοιχτή σε απειλές τέτοιου είδους. Και με την εκεχηρία ΗΠΑ Ιράν να καταραίει και την Τεχεράνη να απειλεί εκ νέου με καθολικό κλείσιμο των στενών του Ορμούζ, έτσι, από την ιδιότητά σας έχει ενδιαφέρον η επισήμανσή σας, το πώς επηρεάζεται η ασφάλεια των ελληνικών εμπορικών πλοίων τώρα που επιχειρούν εκεί στην περιοχή. Προφανώς επηρεάζεται και έχει φανεί αυτό. Θα συνεχίσει. Είναι μια κατάσταση που μάλλον είναι δυναμική από ό,τι φαίνεται. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε το οξύμορο οι Αμερικανοί, Τραμπ, να λέει ότι τα στενά είναι ανοιχτά. Οι Ιρανοί να λένε ότι τα στενά είναι κλειστά. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν διελεύσεις, αλλά είναι πολύ λίγες. Δηλαδή, μιλάμε γύρω στις 11 διελεύσεις πλοίων ανά ημέρα, τα οποία μάλιστα επιλέγουν το νότιο πέρασμα, αυτό που είναι κοντά στο Ομάν δηλαδή, για λόγους ασφαλείας. Ενώ τον προηγούμενο καιρό, δηλαδή πριν προ-κρίσης, προ των επιθέσεων αυτών, ήταν γύρω στα 82 πλοία ανά ημέρα διέρχονταν τα στενά. Αυτό προφανώς έχει
επιρροή μεγάλη στην παγκόσμια ναυτιλία, αλλά και στα δικά μας τα ελληνικά ναυτιλιακά συμφέροντα, γιατί έχουμε πολλά πλοία τα οποία είναι αποκλεισμένα στον Περσικό κόλπο. Μιλώντας πάντως για τους συσχετισμούς των δυνάμεων, έτσι, για να φέρουμε λίγο και το τρίγωνο Ισραήλ, Συρία, Τουρκία στη συζήτηση. Επειδή στο μέτωπο της Συρίας και του Ισραήλ οι γεωπολιτικές ισορροπίες είναι εξαιρετικά ρευστές. Είδαμε και πρόσφατα αεροπορικά πλήγματα για να μπλοκαριστεί η ανάπτυξη τουρκικών δυνάμεων. Τι επιδιώκει εδώ να κερδίσει ο Ερντογάν από αυτή την αστάθεια και ποια πρέπει να είναι τώρα εδώ η στάση της Ελλάδας, δεδομένης της στρατηγικής μας σχέσης με το Ισραήλ? Λοιπόν, κοιτάξτε, τώρα εκεί τι έγινε. Εκεί οι Ισραηλινοί επιτέθηκαν σε μια αεροπορική βάση κοντά στο Ιντλίμπ, που είναι στο βορειοδυτικό κομμάτι της Συρίας. Είναι περίπου 70 χιλιόμετρα από τα τουρκικά σύνορα. Γιατί υπήρξε πληροφορία ότι την επισκέφτηκαν τη βάση Τούρκοι αξιωματούχοι. Για ποιο λόγο? Γιατί προφανώς υπάρχει πρόβλεψη στο μέλλον να εγκατασταθούν εκεί τουρκικά αντιαεροπορικά μέσα, UAV, ραντάρ κλπ. Αυτό το Ισραήλ δεν το θέλει. Να θυμίσω ότι και στην προ-Άσαντ εποχή, από την προ-Άσαντ εποχή μάλλον, η Τουρκία με διάφορες επιχειρήσεις έχει κατορθώσει να εγκαταστήσει τουρκικά στρατεύματα σε συριακό έδαφος. Μέχρι και δηλαδή έχει φτιάξει μια ζώνη 50 χιλιόμετρων μέσα στη Συρία, γιατί για να αποφύγει τότε τη δημιουργία ενός κουρδικού θύλακα. Στη μετά Άσαντ εποχή προσπαθεί η Τουρκία να προβληθεί ως πάροχος ασφαλείας και εγγυητής της Συρίας. Και έχει προσεγγίσει τη Συρία για να τους παρέξει εκπαίδευση και προστασία. Αυτό το Ισραήλ δεν μπορεί να το ανεχτεί και να το δεχτεί, διότι δυνητικά η τοποθέτηση αντιαεροπορικών μέσων τόσο κοντά στο Ισραήλ επηρεάζει τις αεροπορικές επιχειρήσεις που κάνει το Ισραήλ κατά του Ιράν. Και γι' αυτό και το Ισραήλ αντέδρασε για να αποτρέψει την τοποθέτηση τουρκικών μέσων εκεί στην αεροπορική βάση. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν ο κύριος Γιώργος Φλόρος, αντινάβαρχος Αναποστρατεία, που πάντα μας δίνετε τα φώτα σας και είναι πολύτιμη η συμβολή σας στην συζήτηση για να καταλαβαίνουμε και τις γεωπολιτικές ισορροπίες των πραγμάτων. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φλόρε. Λοιπόν, για να πάω εγώ τώρα.